Καλώς ήλθατε στη νέα εποχή εκπαίδευσης. Στη συνέχεια του βίντεο θα καταλάβετε το γιατί. Σας ευχαριστούμε για τον χρόνο σας και σας περιμένουμε να σας εντάξουμε στην ομάδα του Space. Μια ολοκληρωμένη ψηφιακή πλατφόρμα διαχείρισης και ελέγχου σχολικών τάξεων με ενσωματωμένη δυνατότητα για gamification, μαθαίνω παίζοντας. Η πλατφόρμα ενσωματώνει ένα σύγχρονο τρόπο εκμάθησης στην ίδια την ιστοσελίδα του σχολείου σας, δηλαδή παρουσίαση του σχολείου σας και σύστημα εκπαίδευσης και σχολικό ιστολόγιο, blog για τους μαθητές σας, σε μία ιστοσελίδα με το δικό σας domain, π.χ. myschool.space. School, newsfeed. Εδώ υπάρχει ένα κλειστό, εσωτερικό, ασφαλές και ελεγχόμενο περιβάλλον, κοινωνικό δίκτυο τύπου Instagram στο οποίο οι μαθητές σας μπορούν μεταξύ τους να ανταλλάσσουν μηνύματα, εικόνες, βίντεο κλπ. Στα αγγλικά ή στη γλώσσα που θέλουν. Υπάρχει η δυνατότητα εποπτείας από τους καθηγητές για να διορθώνουν τους μαθητές τους και να τους βοηθούν και να τους παροτρύνουν στην χρήση και αυτού του δικτύου. MyInfo. Εδώ αναγράφονται τα στοιχεία του κάθε μαθητή ή καθηγητή. Ειδικά ο μαθητής χρησιμοποιεί ψευδώνυμο και όχι το πραγματικό του όνομα για προστασία προσωπικών δεδομένων. My class. Ένας ψηφιακός χώρος της τάξης του κάθε μαθητή όπου ο καθηγητής και οι μαθητές μπορούν να ανεβάζουν ανακοινώσεις, πεπραγμένα, μαθήματα κλπ. Εδώ επίσης ο καθηγητής δημιουργεί τάξεις και εργασίες ημέρας και ο μαθητής μπορεί να ανατρέχει σε αυτές, ακόμα και σε προηγούμενα έτη και να αντλήσει πληροφορίες και λύσεις για το μάθημά του. Στην ίδια θέση μπορεί ο καθηγητής να ανεβάζει ακόμα και εργασίες τύπου homework και ο μαθητής να τις λύνει online. My courses. Πλατφόρμα σύγχρονης μάθησης όπου το σχολείο και οι καθηγητές μπορούν να δημιουργήσουν ή να συγκεντρώσουν εκπαιδευτικά παιχνίδια, βίντεο, quiz κλπ. Κατά τάξη και οι μαθητές να ασχοληθούν με αυτά από οπουδήποτε μέρος και να καταγραφεί η προσπάθειά τους. Ουσιαστικά όλο το ψηφιακό σας υλικό, Kahoot, Quizlet κλπ. Συγκεντρώνεται σε ένα μέρος, ταξινομείται κατά τάξη και είναι πολύ εύκολη η έβρεση από τον μαθητή και η αξιολόγηση του από τον καθηγητή. My portfolio. Το όνειρο του κάθε καθηγητή. Ένας χώρος για κάθε μαθητή στον οποίο καταγράφει ο ίδιος ο μαθητής τις εκθέσεις, εργασίες, δημιουργίες ακόμα και τις απόψεις του από την πρώτη μέρα που έρχεται στο σχολείο σας και συνεχίζει ακόμα και όταν φύγουν από εσάς. Οι μαθητές μπορούν να δουν τα πεπραγμένα των συμμαθητών τους δημιουργώντας έτσι άμυλα μεταξύ τους και οι γονείς να δουν και να καμαρώσουν την δράση των παιδιών τους. Add new blog post. Εδώ οι μαθητές και οι καθηγητές μπορούν να ανεβάζουν άρθρα, εργασίες κλπ. Και αυτόματα να δημοσιευθούν στον χώρο τους My Portfolio. Μπορούν επίσης να σχολιάσουν κάποιο άρθρο συμμαθητή τους ή να διορθώσουν κάποιο δικό τους. Φυσικά υπάρχουν και οι κανόνες καθώς και ο έλεγχος από τον καθηγητή τους ή γενικά του σχολείου σας για το να μπορεί να δημοσιευθεί το άρθρο τους. My credits. Ένα αυτόματο σύστημα gamification για το σχολείο. Βάλτε τους μαθητές να δουλεύουν για να μαζέψουν πόντους και να κερδίσουν τους μαθητές τους και να κατακτούν τα επίπεδα ατομικά ή ακόμα και ομαδικά σαν τάξη. Το σύστημα είναι αυτόματο και απλά εσείς ορίζετε το πότε και πόσους πόντους κερδίζει ο μαθητής για κάθε δράση του χωρίς να χρειάζεται ο καθηγητής να κάνει οτιδήποτε. Οι μαθητές αποκτούν badges ανάλογα το επίπεδο που βρίσκονται και μπορούν να δουν με ποιο τρόπο τα απέκτησαν. My badges. Ένα σύστημα με αυτοκόλλητα, badges, επιβράβευσης του κάθε μαθητή από τον καθηγητή του. Με τον τρόπο αυτό ο καθηγητής μπορεί με εύκολο τρόπο να διαχειριστεί την συμπεριφορά των μαθητών του στην τάξη και να τους επιβραβεύει με badges για την δράση τους και την προσπάθειά τους. Find friends. Εδώ ο κάθε μαθητής μπορεί να βρει φίλους ή να κάνει φίλους και να κερδίσει πόντους αναπτύσσοντας το δίκτυο του. My friends. Εδώ μπορεί ο κάθε μαθητής να δει τους φίλους του και να κουβεντιάσει μαζί τους. My discussions. Εδώ οι καθηγητές ή το σχολείο κεντρικά μπορεί να ορίσει ένα θέμα για συζήτηση. Από εκεί και μετά, οι μαθητές έχουν την δυνατότητα να γράφουν την άποψή τους ή να σχολιάσουν απόψεις των συμμαθητών τους και να συμμετέχουν έτσι σε μια ανοιχτή συζήτηση. Πρόκειται ουσιαστικά για ένα εσωτερικό φόρουμ για το σχολείο σας, με μοναδικές δυνατότητες.